Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο διαφορετικά, δεν θα πούμε για το μάτς, θα πούμε για όσα έγιναν χθες και όσα γίνονται τα τελευταία χρόνια. Θα το πάμε λίγο από την αρχή όμως. Ήρθε ο ολιγάρχης στη χώρα μας την εποχή που ήταν βυθισμένη στην κρίση. Άρχισε να αγοράζει περιουσίες, επιχειρήσεις, ακίνητα, συνειδήσεις και όλα αυτά για ένα κομμάτι ψωμί. Με τη βοήθεια όλων των κυβερνήσεων, που δεν είχε πρόβλημα να τις εκβιάζει όποτε καθυστερούσαν να του κάνουν τα χατήρια, έσβηνε χρέη, του έβγαζαν φωτογραφικές ρυθμίσεις, περνούσαν ποινιπί τα μεσάνυχτα, έκανε πασαρέλα μεγαλοϊπουργούς στον μπουθ της Τούμπας λες και ήταν βιτρίνη στο Άμστερνταμ και με δύο λόγια βρήκε εδώ το κατάλληλο μέρος για να στήσει το τσιφλίκι του. Άλλωστε, είχε δώσει στη σουρωτή τις πολιτικές του ιδεολειψίες όταν δήλωσε επικριτικά πως υπάρχει πολλή δημοκρατία σε αυτή τη χώρα. Σε αυτό το πλαίσιο χρειάστηκε ένα προσωπικό στρατό και τι καλύτερη επιλογή μπορούσε να κάνει από το να διαλέξει ένα στερεότυπο οπαδού με πολλά συμπλέγματα, αισθήματα μειονεξίας, σοβαρά ψυχολογικά τραύματα από την ποδοσφαιρική πορεία της ομάδας, ψευτό αντισυστημισμό, victim mentality και άρνηση παραγωγής εγκεφαλικής σκέψης λόγω τεμπελιάς ή μέθης. Προφανώς και δεν αναφερόμαστε σε όλους τους οπαδούς, αλλά τους στάρ, τους θεωρητικά επίλεκτους. Και ως ολιγάρχης, όταν γίνεται κάτι που δεν του αρέσει, φροντίζει να το ισιώσει με όποιο τρόπο ξέρει, είτε με όπλο, είτε με προπαγάνδα, είτε με ψευτιά, είτε με υποκρισία. Και αφού βρήκε τον κατάλληλο ηγέτη για να μεταμορφώσει με αυτά τα ιδανικά το αγωνιστικό τμήμα, φρόντισαν όλοι μαζί το σύνολο του κομπλεξισμού να το διαμορφώσουν μια φιλοσοφία ζωής. Πιο ισχυρή από την ιστορία της πόλης, πιο ισχυρή από κάθε έννοια αυτοσεβασμού και αυτοεκτίμησης. Εξαιρετικά εύκολο να καταναλωθεί από κοινό που έχει ανάγκη το παραμύθι, εξαιρετικά δύσκολο να αμφισβητηθεί και να περάσει από οποιοδήποτε μηχανισμό κριτικής σκέψης ή αντίδρασης. Και αφού είδαμε τον κλεφτοκοτά να κάνει mind games όπως έχει μετονομαστεί η ψυχοπάθειά του, αφού είδαμε τον Αλαφροής και τον Κυρ που ήθελε να μας κυβερνήσει κιόλας να τολμάει να μιλάει για γραφικότητα, αφού είδαμε να στυλιτεύουν ντου προέδρου άοπλο σε κάθε περίπτωση, αφού φρόντισαν να πουλήσουν μαγιά κουτρουβαλώντας από το πούλμαν απέναντι σε 3 οπαδούς που τους έκαναν καζούρα, άρχισαν τις απειλές για τον επαναληπτικό. Λοιπόν, το θέμα δεν είναι αυτή. Το έχουμε ξαναπεί. Τέτοιοι είναι, αυτά θα κάνουν. Το μεγάλο πρόβλημα είναι η αφωνία του λεγόμενου μετώπου της λογικής. Των αντικειμενικών δημοσιογράφων και celebrities που όχι μόνο δεν νιώθουν την υποχρέωση, αλλά δεν έχουν τα κότσια, τη γενναιότητα, σιγά δηλαδή, την εντιμότητα να γράψουν και να πούν αυτά που βλέπει όλη η ποδοσφαιρική Ελλάδα. Να τα καταδικάσουν, να βάλουν όλους αυτούς τους ανθρώπους στο περιθώριο και να βοηθήσουν να τελειώσει αυτό το χυδαίο και κομπλεξικό bullying. Αντίθετα, ανακάλυψαν ευθύνες και στις δύο πλευρές και τις μοιράζουν με την ίδια ευκολία που προδίδουν την αξιοπρέπειά τους. Τολμούν με περίσσια χυδαιότητα να βάζουν στο ίδιο τσουβάλι τον θήτη και το θύμα. Η περίπτωση που θα δεχτείς ανέτεια βάρβαρη επίθεση και αν τολμήσεις να αντιδράσεις, να πετάγονται στη μέση σαν κιανόκρανοι ανθρωπιστές για να σε χωρίσουν και να σου κουνάνε το δάχτυλο πως φταίς κι εσύ. Και πόσο μάλλον να σε απειλούν πως αν ξεφύγουν ακόμα τα πράγματα θα σου μετρήσουν ευθύνη γιατί τόλμησες να μιλήσεις μετά από 6 χρόνια συνεχόμενων χυδαίων επιθέσεων. Όχι αγαπητοί μου, αν γίνει κάτι που μακάρι ο Θεός να βοηθήσει να μην γίνει, θα φταίτε εσείς. Γιατί εσείς δίνετε πολεμοφόδιο στους κομπλεξικούς για να κάνουν τα καραγκουζιλίκια τους, εσείς τους δίνετε κάλυψη, εσείς τους εξισώνετε. Είτε είστε στο payroll είτε όχι, εσείς συντηρείτε αυτή τη βρώμικη κατάσταση, εσείς ξεφτιλίζεστε. Όχι ο οπαδός που αντιδρά χωρίς βία, γιατί πιστεύει πως η αξιοπρέπεια σημαίνει κάτι σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Όλο το υγιές κομμάτι του αθλητισμού πρέπει να πάρει αποστάσεις και να καταδικάσει αυτό το γελίο συμφερτό που δηλητηριάζει το ελληνικό ποδόσφαιρο και το σέρνει στα νερά της τοξικότητας και του βόθρου. Όλοι πάνω κάτω έχουν πάρει μια γεύση από αυτό το βόθρο και ας μην κοιτάνε αλλού. Αύριο μπορεί να κολυμπάνε εκεί. Σήμερα είμαστε εμείς, αύριο θα είστε εσείς. Ο λόγος στον Απόστολο Παύλο. Καλησπέρα. Δεν ξέρω τι να πω αυτή τη στιγμή, γιατί έχω πάθει σοκ με αυτό το λόγο που έχεις βγάλει. Πραγματικά έχεις μιλήσει στην ψυχή, όχι μόνο τη δική μου, στην ψυχή όλη της παρέας και όλων πιστεύω των αεξίδων, επίσης και όλων των υγιών φιλάθλων σε όλη τη χώρα. Αυτό που έχει γίνει για άλλη μια φορά στα χώματα της Νέας Φιλαδέλφειας είναι ντροπή για τον αθλητισμό, ντροπή για όσους ασχολούνται και είναι γύρω-γύρω από το ποδόσφαιρο και πραγματικά θα ευχηθώ, θα ξεκινήσω κι εγώ με μια ευχή. Πραγματικά όντως να μην γίνει ποτέ τίποτα περισσότερο
από κάποιον πιο ένθερμο από μας. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνουμε τα τελευταία 2,5 χρόνια από τότε που άνοιξε αυτός ο ιερός τόπος, να πηγαίνουμε σε αυτό το γήπεδο και ο μόνος που έχει καταφέρει να μας ανεβάσει την πίεση, είτε τον βλέπεις από κοντά είτε τον βλέπεις από την τηλεόραση, είναι αυτός ο άνθρωπος. Αυτό το σύγχαμα που έχουν βάλει εκεί σαν κλόουν μπροστά από τον πάγκο, να κάνει καραγκιόζηλίκια με σκοπό να τιμωρηθεί η δική μας ομάδα. Είναι πραγματικά ντροπή, ειλικρινά σας μιλάω και σας μιλάω μέσα από την καρδιά μου, γιατί εμείς είμαστε άνθρωποι μιας μεγαλύτερης ηλικίας που έχουμε ζήσει τη σκληρή παράγκα που λένε. Ειλικρινά σας μιλάω, ποτέ, ακόμα και τότε, δεν είπα κάποιον τον μισό. Αυτός ο άνθρωπος όμως τώρα έχει έρθει και σου λέει υπάρχει και αυτό. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να επεκταθούμε κι άλλο. Πραγματικά θα δώσω και το λόγο στα υπόλοιπα παιδιά, γιατί εμένα με έχει καλύψει μέχρι τελείας με αυτά που είπε. Πραγματικά αυτή τη στιγμή όντως δεν ξέρω αν κάνουμε λάθος που συνεχίζουμε και μιλάμε για αυτόν τον τύπο. Γιατί του δίνουμε και αξία που μιλάει. Τέλος πάντων, θα πω μόνο 2 πράγματα τώρα, μπας και ηρεμήσω. Και ηρεμήσει και ο κόσμος που θα μας ακούσει, μόνο για τον αγωνιστικό. Πραγματικά ήταν μία από τις καλύτερες εμφανίσεις που έχουμε δει στο γήπεδό μας, τουλάχιστον για 60 λεπτά. Και αυτό φάνηκε στην ουσία από τη θέληση που είχαν οι παίχτες, από το πόσο καλά τους είχε προετοιμάσει μάλλον ο Πελάδο, ψυχολογικά κυρίως, και ήταν έτοιμοι με το μαχαίρι στα δόντια. Αυτό που ζητάμε σε κάθε ντέρμπι από αυτή την ομάδα. Το είδαμε στο γήπεδο εχθές. Βέβαια, δεν συμφωνώ που ρίξαμε τους ρυθμούς, γιατί εμείς τους ρίξαμε τους ρυθμούς. Η δική μας ομάδα τους έριξε. Δεν πήρε μέτρα ο ΠΑΟΚ, του έδωσε μέτρα η ΑΕΚ. Δεν συμφώνω πάρα πολύ καλά σε αυτό. Πάρα πολύ μάλλον σε αυτό. Αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Εντάξει, δεν μπορείς να πας και 90 λεπτά στα κόκκινα. Μια άλλη σημείωση που θα ήθελα να πω, κάτι που το έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές στα podcast και στη σελίδα μας, ότι πραγματικά για άλλη μια φορά σε άλλο ένα μάτς βλέπεις ότι όποιος είναι δίπλα στον Πινέδα φαίνεται παιχταράς. Και δεν θέλω να μειώσω καθόλου την απόδοση του Λαμέλα ή του Περέιρα, αλλά ειλικρινά σε μια συζήτηση που είχα πάλι με κάτι φίλους, σε αυτό το συμπέρασμα είχαμε βγει, και 2 κόνους να βάλεις δίπλα στον Πινέδα θα φαίνονται παιχταράδες, παιδιά. Προς Θεού, δεν θέλω να πω, όντως είχαν πάρα πολύ καλή απόδοση και ο Περέιρα και ο Λαμέλα χτες, ιδίως ο Λαμέλα, που το περιμέναμε πάρα πολύ καιρό ένα τέτοιο τόσο καλό παιχνίδι από το Λαμέλα, και πήγε καλά και στα δεξιά, άσχετα που έκλεινε προς τα μέσα, γιατί είχε πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια από τον Πινέδα, παιδιά. Αν δείτε το μάτς, θα καταλάβετε ότι έπαιρνε πάρα πολύ βοήθεια. Δηλαδή, όταν έχανε τη θέση του, τον κάλυπτε ο Πινέδα κατευθείαν. Δηλαδή, γι' αυτό δεν δεχόμασταν πάσες και από τη μεριά του Λαμέλα, που στην ουσία είναι ένας παίκτης που δεν θα μαρκάρει τόσο πολύ στα μετώπιστεν. Αυτά, επειδή δεν θέλω να τρώω άλλο το χρόνο, αυτά από μένα, και πραγματικά εύχομαι όχι απλά να τιμωρηθεί ο συγκεκριμένος γελίος τύπος, ίσως κάποια στιγμή να τον διώξουν και από τη χώρα. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ. Ας περάσουμε στον πρέσβη, συγγνώμη. Καλησπέρα. Εγώ θα ξεκινήσω τελείως ανάποδα με το δικό μου τον τίτλο. Θα πιαστώ την τελευταία κουβέντα του Απόστολου και θα πω το εξής. Ως πρωταγωνιστικό, πράγματι ήταν η καλύτερη φετινή εμφάνιση της ΑΕΚ, ίσως η καλύτερη εμφάνιση τον τελευταίο 1,5 έτος, που θύμισε σε πολλές περιπτώσεις την εμφάνιση της ομάδας του Double. Η ΑΕΚ είχε το θέλω, δεν είχε το πρέπει. Μια τέτοια εμφάνιση, φανταστείτε ότι με μια τέτοια εμφάνιση, αν συνδυαζόταν με ένα ευρύ σκορ, θα μιλάγαμε για ονείροξη, η οποία βέβαια δεν επιτεύχθη. Τώρα, στο κομμάτι που αφορά, καλά, σε αυτήν την κουβέντα που έκανα νωρίτερα, τέλος πάντων αυτή την εισαγωγή, να συστήσω στους φίλους
της αντιπάλου ομάδας, της χθεσινής αντιπάλου ομάδας που παίζαμε, να προμηθευτούν ένα λεξικό ιδιαίτερα του Αμπινιώτη, γιατί έχει πολλές άγνωστες λέξεις, γιατί το εύρος του λεξιλογίου τους περιορίζεται στους τουλάχιστον 10-15 λέξεις το πολύ. Πάμε παρακάτω. Έχουμε αναφέρει πολλές φορές ότι ο συγκεκριμένος τύπος είναι και θα είναι Καραγκιόζης. Πράγματι έχει μεταφέρει όλο του το κόμπλεξ σε όλο τον οργανισμό αυτής της ομάδας. Δεν ισχύει το αντίστροφο. Μιλάμε για τόσο συμπλεγματικό και δεν μπορώ να βρω τη λέξη, αιμονικό ίσως άνθρωπο, ο οποίος έχει μετουσιώσει αυτή τη φαντασίωσή του, αυτή την τρέλα του σε στόχο ζωής. Δεν πειράζει, πόνος είναι, θα περάσει. Ειλικρινά, η ομάδα μας δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Αν παρουσιαστεί έτσι όπως έπαιζε στα πρώτα 60 λεπτά, έστω και με το 70% αυτής της απόδοσης, η ΑΕΚ δεν έχει να φοβηθεί τίποτα σε καμία έδρα, είτε είναι γεμάτη, είτε είναι άδεια, είτε πάρουν το μετρό, είτε βάλουν τζάμπα εισιτήρια, είτε το οτιδήποτε. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, και κλείνω. Κατά παράφραση της γνωστής φράσης της Τζένι Μπότσι, το «Τι έγινε Κωστάκη, είσαι γουστάρι κοριάτισσα», θα πω το «Τι έγινε Παντελή, γίναμε άντρες ξαφνικά», ένα. Και δεύτερον, το Κυριάκος το τετράγωνο, αυτό το παιδί τέλος πάντων, που δηλώνει εκπρόσωπος τύπου, πιστεύω ότι θα αρχίσει να κινδυνεύει σιγά σιγά, γιατί θα πολιτογραφηθεί ένας δικός τους άνθρωπος που είναι Πορτογάλος, θα πολιτογραφηθεί Έλληνας και θα του πάρει τη δουλίτσα. Έχει πάει καλά αυτό, έχει πάει καλά, προσέξτε τον. Μπορεί να σταματήσει την ποδοσφαιρική του καριέρα, αλλά σαν εκπρόσωπος τύπου νομίζω ότι το έχει, είναι έτσι δυνατός. Παιδιά, εμείς συνεχίζουμε, πιστεύουμε να κλείσει η χρονιά με έναν θετικό τρόπο και θα κλείσει. Το είχαμε αναφέρει ότι οι παραδόσεις είναι για να σπάνε και να σπάνε. Δεν υπάρχει κάτι να φοβόμαστε από εδώ και πέρα. Αντιμετωπίζουμε αυτό που έρχεται με αισιοδοξία. Και ραντεβού την Κυριακή. Ο λόγος στο φίλο μας, το Σκάλπερ, να μας πει και αυτός με τη δικιά του οπτική πώς βλέπει τα πράγματα και συνεχίζουμε. Καλησπέρα και από μένα. Χήμαρος ο Ρίπερ. Τα είπε όλα, τα είπε όπως έπρεπε, χωρίς εκπτώσεις, χωρίς να χαϊδεύουμε, χωρίς τίποτα. Γιατί για το κακό έχει παραγίνει πολλά χρόνια τώρα. Συμφωνώ με τα παιδιά, με ό,τι έχουν πει μέχρι τώρα, τόσο για το εξαγωνιστικό όσο και για το αγωνιστικό. Η θέση μου για το εξαγωνιστικό είναι ότι, το είχα πει νομίζω και σε κάποια pod πίσω, ότι πολύ περιεκτικά αυτός ο λαός έχει ακριβώς τον προπονητή που του αξίζει και το αντίστροφο. Είμαστε και λίγο άδικοι, γιατί αυτά πολλές φορές στα παραμύθια και στις ιστορίες πολλές φορές προσφέρουν μια ωραία κατάληξη, πολύ ρομαντική, όταν το ένα τέρι βρίσκει το άλλο και όλα τελειώνουν ωραία. Θα έπρεπε να είμαστε λίγο πιο συμπονετικοί ως προς αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ο τύπος έχει ασυλία χρόνια τώρα, βρίσκει και τα κάνει, τα έχουμε πει. Ατιμωρησία υπάρχει εδώ και χρόνια, ούτε τώρα θα γίνει κάτι, είναι δεδομένο. Εμείς να είμαστε καλά, εμείς να έχουμε την υπομονή, εμείς τα τραβάμε όλα αυτά. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς μπορεί να τιμωρηθεί και να σταματήσει όλο αυτό το πράγμα. Το κόμπλεξ είναι ατελείωτο και μόνο μεγαλώνει. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω από την συγκλονιστική εισαγωγή του Ρίπερ, για την οποία θέλω να πω ότι συμφωνώ σε όλα, μέχρι κεραίας, εκτός από ένα πράγμα. Το σημείο που έγινε αναφορά ότι ο ολιγάρχης βρήκε τον ηγέτη, ας πούμε, που αρμόζει για να στηθεί όλη αυτή η κατάσταση. Δεν πρόκειται περί ηγέτη. Πρόκειται περί μαριονέτας, περί συμπληρωματικής μαριονέτας, η οποία είναι επαρκέστατη
για να κάνει έναν λαό, τον όποιο λαό, να χορεύει στο δικό του ρυθμό. Λοιπόν, αυτή ήταν μια ζωή, αυτοί παραμένουν και αυτή θα είναι. Αρκεί ένας συμπλεγματικός Ρουμάνος, μια μαριονέτα ενός ολιγάρχη, για να τους κάνει να χορεύουν όπως αυτό γουστάρει. Στα του αγώνα έχω να πω ότι η χθεσινή εμφάνιση είδαμε μια έχει να την πιει στο ποτήρι. Μετά τον αγώνα σκεφτόμουν ότι ουσιαστικά αυτά τα πρώτα 60 λεπτά που είδαμε ήταν μια σμίκρινση, μια μικροαφία, ας το πούμε, σε άλλη κλίμακα της ιστορίας 100 χρόνων στις αναμετρήσεις των δύο ομάδων. Ο ΠΑΟΚ ήταν σε διαρκή ομηρία, ήταν περικυκλωμένοι, δεν μπορούσαν να ξεφύγουν από πουθενά. Το σκορ βέβαια, εντάξει, έμεινε στο 1-0. Αυτό βέβαια, εντάξει, δεν δίνει ένα ενδιαφέρον στη ρεβάνς, αλλά βέβαια το ενδιαφέρον στη ρεβάνς είναι καλό, γιατί εάν δεν τιμωρηθεί η έδρα τους, θα βρουν μια ευκαιρία να γεμίσουν επιτέλους μια φορά το γήπεδο τους. Έστω και με δωρεοπιταγές από σούπερ μάρκετ, με οποιαδήποτε bonus, με οποιαδήποτε επιδότηση. Θα τα βρουν αυτοί. Δεν θα είναι θέμα. Θα δούμε όμως. Θα έρθει εκείνη η μέρα και θα δούμε. Το σίγουρο είναι ότι έτσι και η ομάδα εμφανιστεί όπως θες, δεν έχουμε να συζητάμε τίποτα. Η ρεβάνς θα είναι διαδικαστικού χαρακτήρα. Κλείνοντας, θέλω να κάνω άλλη μια εξωαγωνιστική αναφορά και θα ήθελα να αναφερθώ στη διαβάθμιση των αντιδράσεων από τη μεριά του ΠΑΟΚ για όσα συνέβησαν χθες. Θυμόμαστε όλοι ότι χθες το βράδυ άρχισε να παίζει μονταζιέρα την ιστορία περί hooligans που επιτέθηκαν στην αποστολή κλπ. Όσο πέρναγε όμως ο χρόνος, βλέπαμε το θέμα χαμήλωνε από την μεριά του ΠΑΟΚ όσο βγαίνανε τα γεγονότα. Και τα φωτογραφικά ντοκουμέντα και τα βίντεο που κυκλοφόρησαν στο διαδίκτυο κλπ. Είμαι βέβαιος ότι το χώρο του πάρκινγκ το κλειστό κύκλωμα λειτουργούσε και σίγουρα υπάρχει οπτικό υλικό. Έχουμε ολόψυχα να μπορέσει, ή μάλλον όχι, να έχει τη θέληση η ΑΕΚ να βγάλει όλο αυτό το υλικό αμοντάριστο στη δημοσιότητα. Όχι απαραίτητα στην ευρεία μάζα των οπαδών, αν και θα ήταν καλό για να ξεγινώθουν τελείως, αλλά έστω στις αρμόδιες αρχές. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε όλοι καλά, συνεχίζουμε.